Ναι. Αλλά να δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα, καταλάβεις. Μάλιστα. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Για να σταματήσω. Ο Κωστάς Καμέντα του δύο μένα να φορτώσει τα πράγματα. Μπορείς να το ρωτήσεις και για τα πιτρομάνια του πόσο και τα κάλαντα. Ναι, ναι, ναι. Είχαμε ρίξει. Μου είπαν τα παιδιά εδώ στο χωριό ότι λες και τα κάλαντα. Ναι. Βγαίναν και λέγανε τα κάλαντα στο χωριό. Εγώ τα πήρα, είναι κινήφι. Με κατακάρναβάλα που γίνονταν. Ναι. Ήμουν κινήφι. Ναι. Αυτά είναι στα... Πώς τα λέγανε, μωμόγερια τα λέγανε ή κοτσαμάνια. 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 Τα κοτσαμάνια έχουν σχέση με τα κάλαντα. Ναι. Μαζί τα κάνει την ίδια μέρα. Πρώτα λέγαμε τα κάλαντα και μετά άρχισαν τα κοτσαμάνια. Την ίδια μέρα. Και εσύ ξέρεις να λες και τα κάλαντα. Θέλεις να μας τα πεις λίγο. Τσέχανε να λάχει με μου τερ και το να σε διστερ γενέτερ. Τσέχανε να λάχει με μου πέτερ και το να σε διστερ γενέτερ. Έριντε ασάσεν σου σου κουτέρ και την άλλη άλλο μαζί ζολούμα. Και την άλλη άλλο μαζί ζολούμα. Την είναι βρακάρ Χριστός όλους μου. Ονατάτε όλα την ζώνη μου. Μιχαήλ την ζώνη μου και την ασυστρία την ζώνη μου. Ενδιάσας σύρσου κούτερ και την άλλη άλλο μαζί ζώνουμα. Evvelle mıhçaktı, müberreklerden anganaraktı. Senin acın benim ciğerim yaktı. Πολύ καλύτερα από αυτά λέγαμε. Πολύ μεγάλο είναι. Αυτό λέγαμε. Τι θέλει να πει αυτό στα ελληνικά. Αυτό θα πει τσεχανολαχή, δηλαδή τσεχανολαχή του Θεού τα προύτη, ξέρω τι. Ναι. Μετά είναι να σε δυστερεί, πώς τα θέλει έτσι να πάνε, κατάλαβες. Και αυτό μου φτιάχταν στα χέρια του, λέει, καρπιά κάρπουσαν και δεν τον λυπήθηκαν. Αυτά να πει, κατάλαβες, τέτοια. Εξήγησε το όλο. Ναι, δεν μπορώ να τα πω όλα, δεν μπορώ να τα πω. Λέγεται ότι τη ζωή του Χριστού λέει. Ναι. Πώς τον σταύρωσαν. Ναι. Και κάρπουσαν τα χέρια του, λέει. Μάλιστα. Κάρπουσαν το καρπιά στα χέρια. Και στο τέλος, πριν φύγετε, έχει και ευχές, λες ευχές για το σπίτι. Ναι, αλλά αυτά να δώσουν, πώς θα λέει. Μεγάλες παραγωγές να δώσουν. Μάλιστα. Τέτοια. Και ένα άλλο που λέει χρόνια πολλά, σε νερά γουρτώσουν, πιτάκια μέσα δώσουν, και πιτάκια να είναι πολλά ευτυχισμένα και πάλι να έρθουν τα χρόνια. Αυτό ήταν ευχή στο τέλος. Τις ευχές του, ναι. Πώς το λέγανε. Αλλά λέει γουρμπέτρεψαν, δηλαδή να δώσει παραγωγιά. Και μετά λέει να έρθουν ξανά τα χρόνια αυτά που τα λέμε. Αυτές ευχές, τέτοιες ευχές έδιναν. Ωραία, τελειώνατε να κάνετε, γυρούσατε το χωριό. Ναι. Και μετά κάνατε και τα κοτσαμάνια. Μαζί, εμείς τραγουδούσαμε και τα σταματούσαμε και εκείνα πιάναν. Μαζί ήταν. Ωραία. Τι έκαναν, δεν έκαναν αυτά. Το τραγούδι δεν το κάνατε. Ούτε η Βασίλη, ούτε το... Φτάνει τόσο τραγούδι. Τι κάνατε. Θες να χαράσει η κάμερα. Λοιπόν. Τα κάλαντα αυτά δεν τα λέγανε τα Χριστούγεννα. Κοτσαμάνια πότε γυρνούσαν, Χριστούγεννα ή Πρωτοχρονιά. Πρωτοχρονιά. Τα κάλαντα αυτά πότε τα λέγατε. Τότε. Τα Χριστούγεννα είχε άλλα κάλαντα. Όχι, εκείνα τραγουδούσαν για τα Χριστούγεννα. Το θυμάσαι εκείνο. Όχι, βέβαια. Αυτά τα κάλαντα που μας είπες ήταν της Πρωτοχρονιάς. Αυτά που τα κάναμε, εγώ γινόμουν νύφη, βλέπεις, ερχόταν ο γέρος, έμπαινε μέσα, να σας πω, λέει, να μου δώσετε κανένα 2 μέτρα μέρος να χορέψουμε. Ναι. Λέει, στα ελληνικά το πει αυτό. Ναι. Στα τουρκικά τα λέει. Να τα πω στα τουρκικά. Όπως θέλεις, όπως τα λέγατε. Δεν ζητιώ, λέει, εκεί πεθρονιέ, λέει, ο χρόνο είναι ομαία, να χορέψουμε, λέει. Θέλουμε 2 μέτρα μέρος. Ωραία. Πόσα άτομα ήσασταν. Μπορείτε να μας δώσετε ελεύθερα να χορέψουμε. Πόσα άτομα ήσασταν εσείς όλοι μαζί. Ο Κοτσαμάν, ο Αράπης, ο Αράπης, η Νύφη η Νύφη και η νοσοκόμα
Ναι, νοσοκόμα ή νοσοκόμος. Ναι, ναι. Τώρα φέτος έκανε νοσοκόμα, ήταν δίμητρα, δεν ήταν. Όχι, γιατρό είχαμε. Γιατρό ποιος ήταν, Τον Παναγιώτη. Παναγιώτης ήταν. 4 άτομα. Και ένα, ναι, αυτοί 4 άτομα και αυτοί που τραγούδισαν τα κάρματα. Καλαντάριδες. Ναι, 2 άτομα, 6 άτομα. Και εμείς τελειωρίτες. Δηλαδή, κανένα άλλο πρακτικό. Όταν χωράμε τι όργανο παίζει. Αυτό το μεγάλο χώρο που στο Διεσί είπα. Ναι. Το χρώμα που λέει. Αφρολάβα χωράμε. Κάνατε την πέρα γύρω και στα σπίτι μετά. Ύστερα, άιτε. Σάωρον, έδρα, τα λεφτά, σάωρον, γενική σένα για να φορτώσει να είναι πλούσιος να είναι ο χρόνος του χρόνου, πάλι να έρθουμε να σε τραγουδήσουμε αυτά έλεγε. Κάνατε ένα χώρο και φεύγατε. Κάνατε και αταξίες μέσα στο σπίτι, κάνατε σαματά ή όχι. Εκείνο το σαματά ήταν ο γέρος που τον χόρευαν, ερχόταν ο Παράκης, τον έλεγε το ξύλος, έπρεπε κάτω. Και λέει, δεν μπουρδάει, εσύ λέει, ας τον λέει εκείνον ο